Τρέξτε λίγο να πούμε καθώς στη συνέχεια. Και να μην δουλείσετε ρε. Τεχνικές αποφυγής φίλε. Ναι, Κοίτα, το κάνει ο Μπέντζα και μετά τα κάνει και ο μικρός ρε φίλε. Παρατήρησέ το ξέρω εγώ. Δουλεύει με τη μούρη του ρε φίλε κάτω. Το γέλιο έχει όταν ανεβαίνει ρε φίλε πηδάει και όταν ανεβαίνει με τα 4 πόδια από πάνω που κάνει τον ίδιο, πετάγεται έτσι. Τάκ πάλι. Πατέρας φίλε δείχνει στο γιο και καλά. Άμα καταλαβαίνανε φίλε τη σχέση μεταξύ τους, πατέρας, γιο και τέτοια. Ρε φίλε, λες να μην τη νιώθουν. Όχι δεν παίζει. Θα περάσει κάνα μάξι να νομίζω ότι κάνουμε τηλεμαχίες. Ο άλλος παίξει με το φίλο. Αυτό είχε γίνει στη Χανιόπορτα όταν το κατεβάζω στον Μπέντζα και πάμε να βρεθούμε με τον Λόκο και τον είχε.